Καλησπέρα, είμαι ο Κώστας και σήμερα μαζί μας έχουμε τη Μέρη να πούμε τεχνολογικά νέα της εβδομάδας. Γεια σας. Αρχικά, πάμε στο πρώτο νέο αυτής της εβδομάδας. Τι έχουμε? Αρχικά βλέπουμε τη Samsung να ακολουθεί τα βήματα της Google, σχεδιάζοντας να φέρει και αυτή ειδικές εφαρμογές στην ανταγωνιστική πλατφόρμα του iOS. Το μεγάλο μερίδιο του iOS στην αγορά, καθώς και το γεγονός πως αρκετοί χρήστες έχουν Android και iOS σε διαφορετικές συσκευές, κάνουν τη Samsung να θέλει να γεφυρώσει το χάσμα μεταξύ των δύο λειτουργικών, προσφέροντας τουλάχιστον για αρχή το GR Fit Manager και το S-Health στο iOS. Δηλαδή θέλει να μας βοηθήσει, και κυρίως για τους χρήστες του iOS, να λειτουργούν τις συσκευές στα παρελκόμενα, δηλαδή όπως το Smart GR, τα βραχιόλια και τα ρολόγια, τα Smart, να λειτουργούν και με το iOS. Με λίγα λόγια. Ναι. Πολύ ωραία. Πάμε στο δεύτερο νέο για αυτή την εβδομάδα, το οποίο είναι το μεγάλο Event Disable, το οποίο και θα πραγματοποιηθεί στις 15 Μαρτίου. Σε αυτό θα αποκαλυφθεί το νέο iPhone 5 SE, μια αναβαθμισμένη έκδοση του iPhone 5S των 4 ιντσών, καθώς και το νέο iPad Air 3. Μιλάμε για το mid-range κινητό της Apple, το οποίο θα είναι η μετάλλαξη από το 5, δηλαδή δεν εξελίσσεται πάνω στο 6, το πομισό αυτό με τις καμπυλώσεις που έχει. Θα είναι πάλι με γωνίες από ό,τι ακούγεται. Θα είναι ένα mid-range κινητό, γύρω στα 400 κάτι δολάρια και δεν θα έχει το 3D Touch, από όσο φήμες λένε. Το 3D Touch, αλλά θα έχει τη λειτουργία του παρατεταμένου αγγίγματος, το οποίο πατάς και σου εμφανίζει τον γκαλερί, να βγάλει selfie και τα λοιπά του λειτουργικού. Πάμε να δούμε και το τρίτο νέο αυτής της εβδομάδας. Το Xiaomi Mi 5, το οποίο όπως αναφέρουν φήμες θα κυκλοφορήσει με Windows 10. Όπως ακούγεται τις τελευταίες ώρες, η Xiaomi αυτή τη στιγμή δουλεύει πάνω σε μια Windows 10 έκδοση της ναυαρχίδας της. Οι συγκεκριμένες φήμες μπορούν να έχουν κάποια λογική βάση από τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι η Xiaomi ήδη συνεργάζεται με τη Microsoft στο testing ορισμένων συσκευών της με το τελευταίο λειτουργικό. Αυτή η συσκευή, όπως ακούγεται, θα είναι και η ναυαρχίδα της Xiaomi. Τώρα, από χαρακτηριστικά, λένε πολύ για τον Snapdragon τον 820, για ένα λαθάκι που έχει η Xiaomi που δεν έχει NFC αισθητήρες, ότι θα μπει NFC αισθητήρας πάνω στο κινητό και όπως είδαμε και στο τελευταίο μοντέλο της Xiaomi, αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Τώρα θα το δούμε στο επόμενο event. Δεν ξέρουμε ακόμα παραπάνω λεπτομέρειες, για παράδειγμα μπαταρία, στο οποίο συνεχίζει να μας ενθουσιάζει η Xiaomi με τις μπαταρίες της, όπως και το τελευταίο μοντέλο, το Noto 3 με 4.000 mAh μπαταρία, κάτι που είναι τρελό για μένα, σε ένα κινητό. Και πολλά άλλα χαρακτηριστικά που θα μάθουμε σύντομα και για τα επόμενα μοντέλα της Xiaomi στο σύντομο event. Πάμε να δούμε το τέταρτο νέο αυτής της εβδομάδας. Ωραία, όπως όλοι θα θυμάστε, ξεκίνησε το Netflix σε παγκόσμιο επίπεδο και κυρίως και στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή που η Netflix ετοιμάζεται να βάλει υπότιτλους στα επεισόδια και στις ταινίες της, βγαίνει από την κακιά μαύρη τρύπα το Popcorn Time ξανά. Για όσους ξέρουν τι είναι το Popcorn Time, για όσους δεν ξέρουν, είναι μια streaming υπηρεσία που στριμάρει torrent, σειρές και τηλεοπτικές ταινίες. Αυτή η υπηρεσία είχε πέσει λόγω πνευματικών δικαιωμάτων και ξαναεμφανίστηκε τώρα. Πιστεύω σε λίγο καιρό να ξανακατέβει, να μην υπάρχουν πλέον πειρατικές ταινίες, γιατί υπάρχουν και πνευματικά δικαιώματα και ο καλλιτέχνης πρέπει να πληρώνεται. Πάμε να δούμε και το πέμπτο και τελευταίο νέο της εβδομάδας, το οποίο είναι το νέο κινητό της Vaio με Windows 10 και οθόνη 5,5 ιντσών και 3 GB RAM. Ναι, μιλάμε για το κινητό Vaio. Η Vaio, όπως θυμάστε πολύ, ήταν θυγατρική εταιρεία της Sony που κατασκεύαζε λάπτοπ. Αυτή τη στιγμή η Vaio είναι μια εταιρεία που κατασκευάζει κινητά και ξεκινάει και κάνει το δεύτερο κινητό της, το δεύτερο smartphone, τα οποία φυσικά έχουν Windows 10. Τώρα, περισσότερες λεπτομέρειες. Μιλάμε για 5,5 inches Full HD οθόνη, Snapdragon 617 στα 1,5 GHz, 3 GB RAM
και μεταλλικό σχεδιασμό. Τα κλασικά, να το πω, high-end κινητά. Θα δούμε κιόλας πόσο θα αποδώσει το Windows 10 με τέτοια χαρακτηριστικά, γιατί είναι αρκετά καλά χαρακτηριστικά. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν βρίσκει σε ένα καλό κινητό. Τώρα για την τιμή. Είναι κάτι περίεργο. Άλλοι λένε για $380, άλλοι λένε για 500. Δεν είναι κάτι σίγουρο. Οπότε περιμένουμε να δούμε κι εμείς τι θα δείξει η εταιρεία. Αυτά ήταν τα νέα για αυτήν την εβδομάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας. Καλησπέρα, Κώστας εδώ. Σήμερα θα έχουμε να δούμε κοντά μας το Note 3, την ναυαρχίδα της Xiaomi, το επόμενο μοντέλο που όλοι περιμέναμε, που έκανε ένα τεράστιο βήμα και ξαφνικά από εκεί που μας είχε συνηθίσει στα πλαστικά και στα mid-range κινητά, εμφανίζεται αυτό. Είναι ένα κινητό, μπορώ να πω, ό,τι πιο εξελιγμένο με τα τελευταία χαρακτηριστικά που υπάρχει σε οτιδήποτε έχει να κάνει με κινητά αυτή τη στιγμή στην αγορά. Μιλάμε για ένα μεταλλικό σχεδιασμό full body. Μιλάμε για μια οθόνη IPS στις 5,5 ίντσες. Μιλάμε για μια μπαταρία 4.000 mAh και επεξεργαστή το Helio του 10. Απλά, εντάξει, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Πάμε να δούμε λίγα χαρακτηριστικά του κινητού από κοντά, πώς έρχεται, και από εκεί και ύστερα οι γνώμες είναι δικές σας. Ανοίγοντας το κουτί, κατευθείαν βρίσκουμε το κινητό εμπρότης όψεως. Όπως βλέπετε, ένα full σώμα αλουμινίου. Βρίσκουμε ένα ηχείο εδώ κάτω, στερεοφωνικό, το οποίο έχει τρελό ήχο. Αφαιρούμε την ταινία να δούμε περισσότερα χαρακτηριστικά. Εδώ είναι ο αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος είναι από τους ταχύτερους στην αγορά. Έχουμε ένα διπλό flash, το οποίο έχει 2 χρωματισμούς για καλύτερες φωτογραφίες. Έχουμε μια κάμερα 13 MP αν δεν κάνω λάθος, της Sony, και 5 MP μπροστά. Ας αφαιρέσουμε και την μπροστά την ταινία για να έχουμε καλύτερη θέαση στην οθόνη. Ανοίγουμε για πρώτη φορά το κινητό. Όπως βλέπουμε εδώ κάτω έχουμε 3 κουμπιά τα οποία είναι αφής. Εδώ πάνω έχουμε αισθητήρες φωτός, το ακουστικό, τα 3 κουμπιά τα οποία ανοίγει το κινητό, κλειδώνει το κινητό, αυξομειώνουμε την ένταση. Εδώ κάτω η θύρα mini USB, ένα μικρόφωνο, ένα δεύτερο μικρόφωνο για τη λήψη στερεοφωνικού ήχου σε καταγραφή βίντεο, ένας αισθητήρας υπέρυθρες για να έχουμε περισσότερες λειτουργίες, όπως να ρυθμίζουμε μια Smart TV ή οτιδήποτε άλλο, η θύρα ακουστικών, και πάμε να δούμε το κινητό. Δεν πρόλαβα να δω το boot, αλήθεια, δεν ξέρω πόση ώρα μιλάω, έχει ανοίξει ήδη, είναι απίστευτα γρήγορο. Και όπως θα δούμε, κλασικά η Xiaomi μας έχει συνηθίσει στο λειτουργικό της σύστημα, το MIUI, είναι ένα πολύ γρήγορο λειτουργικό σύστημα. Πάμε να δούμε μερικά πραγματάκια. Οι ρυθμίσεις είναι στα αγγλικά αυτή τη στιγμή, εμείς θα τα αλλάξουμε, το βάλουμε στα ελληνικά. Το βάλουμε στα ελληνικά αργότερα. Πάμε να δούμε λίγο την κάμερα. Αυτό που κοιτάω το πρώτο πράγμα σε ένα κινητό είναι η κάμερα. Έχει πάρα πολύ γρήγορο focus, πολύ καθαρά χρώματα. Και κάνει απίστευτο μάκρο, αυτό που υπόσχεται. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω για το κινητό. Θα το δοκιμάσω βέβαια λίγο περισσότερο αργότερα. Θα κάνω κάποια ατούτου, κάποια τεστάκια, να δω πώς θα το επεξεργαστεί ο επεξεργαστής, ο Helio 10, γιατί όλοι γι' αυτό να μιλάνε. Αυτά από μένα σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Να είμαστε και πάλι, Νίκος εδώ, Παναγιώτης. Έχουμε στα χέρια μας το Xiaomi Redmi Note 3, μόλις είδατε το unboxing. Καλό εμένα μου φάνηκε το κινητό. Είναι τούμπανο, φιλέ. Ναι, ειδικά για την τιμή του. Ναι, για πάμε να δούμε κάτι λοιπόν, από μέσα. Θα σας δείξουμε λίγο το κινητό από μέσα. Πάμε στις ρυθμίσεις αρχικά.
Έχουμε εδώ notification, μπορούμε να τα ρυθμίσουμε ανά εφαρμογή. Τι άλλο. Τα θέματα είναι πολύ σημαντικό feature της ROM αυτής. Δεν θα μπω τώρα, θέλει ίντερνετ. Τι άλλο μπορούμε να δείξουμε. Εδώ μπορείτε να ρυθμίσετε τον αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Τι άλλο. Αυτά τις ρυθμίσεις. Έχει εφαρμογή security προκατεστημένη. Έχει cleaner για άχρηστα αρχεία. Δεν θα το κάνουμε τώρα. Βλέπετε εδώ πέρα τη χρήση των δεδομένων. Να ξέρετε τι κάνετε. Block list για SMS και κλήσεις, αριθμούς. Εδώ η μπαταρία. Μπορείτε να ρυθμίσετε battery profiles. Δεν θα τα εξηγήσουμε τώρα αυτά. Τι άλλο. Έχει σκάνερ για ιούς, antivirus και τα permission που τα ρυθμίζετε ανά εφαρμογή. Κάμερα δεν δείξαμε. Για να δούμε την κάμερα. Έχει HDR, άμα θέλουμε το ενεργοποιούμε. Ας δούμε και το focus. Τι να εστιάσω τώρα εγώ. Έλα, φέρ' το χέρι μου. Λοιπόν, φέρ' το λίγο κοντά. Εδώ. Αρκετά γρήγορο focus, πήγαινε μακριά. Πένα. Η μπροστινή, τι λέει, καλή είναι. Τι άλλο. Η μπροστινή είναι. Λοιπόν, έχουμε την μπροστινή κάμερα εδώ. Εντάξει, μια χαρά. Σαν να λέμε πολύ καλό κινητό. Ναι. Να δούμε και λίγο και το ατού του. Να το δούμε. Θα το δούμε σε λίγο. Okay. Έχει εδώ αρκετά φιλτράκια εδώ η κάμερα. Μπορείτε να βάλετε. Flash εδώ. Αυτά την κάμερα. Πάμε και στο Antutu. Performance. Έχουμε κάνει ένα τεστ εδώ ήδη. 50.000 βγάζει σκορ. Στην κατάταξη. Στο ranking, ναι, στην κατάταξη είναι. Πού το. Να το. Για κάποιο λόγο είναι πολύ χαμηλά. Για κάποιο λόγο. Για ευνόητους λόγους βασικά. Τι άλλο. Αυτά πάνω κάτω. Πάνω κάτω αυτά. Σαν να λέμε ένα πολύ γρήγορο κινητό. Και Είναι, πόσο κοστίζει, ναι. δηλαδή εγώ άμα ήθελα να το πάρω. Λοιπόν, από Κίνα κοστίζει 200 με 220 ευρώ. Από εδώ. 200 ευρώ βασικά. Από εδώ πέρα πόσο να κοστίζει. Εδώ από Scrooge που κοίταξα πρέπει να κοστίζει 2,80 με 3 εκατοστάρικα περίπου. Εντάξει, είναι λίγο πιο ακριβό. Είπαμε είναι αλουμίνιο. Ακόμα και στα 3 εκατοστάρικα αξίζει όμως. Ναι, γιατί είναι αλουμίνιο, έτσι. Ναι, full αλουμινία κατασκευή, αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων, έτσι, ναι. στα 200 ευρώ. Τώρα για ένα επώνυμης μάρκα σε κινητό θα θέλαμε γύρω στο 400-500 για να πάρουμε ένα τέτοιο. Έτσι. Τουλάχιστον. Ναι. Τουλάχιστον, ναι. Πιστεύεις για τα λεφτά του είναι πολύ καλό. Έχει 8 πύρινο στα 2 GHz, έτσι. Μάλιστα. 13-5 κάμερες. Εγώ δηλαδή, άμα το φορτώσω μέσα εφαρμογές, Facebook, Messenger, Instagram, τα πάντα αυτά θα πηγαίνει γρήγορα. Δεν μασάει. Ναι. Δεν μασάει καθόλου. Δηλαδή για μια καθημερινή χρήση, θα ήταν πολύ καλό. Μόνο για καθημερινή χρήση που δεν είναι. Δηλαδή, εγώ για το μέσο χρήση, ας πούμε, η μπαταρία πώς θα κρατήσει. Δηλαδή, είναι. Έχει 4.000 mAh μπαταρία. Αχα, ναι, είναι. 2 μέρες και πιστεύω. Αλλά είναι ενσωματωμένη, έτσι. Ναι, δεν βγαίνει το καπάκι. Δεν βγαίνει, έτσι. Και τη σήμα πού τη βάζω, δηλαδή. Α, παίρνει και 2 SIM. Παίρνει 2 SIM, ναι. Νομίζω ότι το έδειξε στο unboxing ο Κώστας. Α, το έδειξε στο unboxing ο Κώστας. Όχι. Έστω. Ναι, είναι μια καλή λύση, ας πούμε, το κινητό, που έχει καλή κάμερα. Ναι, για μένα είναι το καλύτερο κινητό στην αγορά. Και για 200, και για 200 τόσο ευρώ είναι πολύ καλό, πιστεύω. Ναι. Και εγώ. Όχι απλά καλό, είναι τουμπάνο. Η Xiaomi δεν έχει και δικό της λογισμικό. Ναι, για το MIUI δεν είπαμε. Το MIUI το 7. Έτσι, MIUI 7 έχει δικό μέσα του. προκατεστημένο, το οποίο το έχουν κάνει port για πολλά κινητά. Το έχω βάλει και στο OnePlus One που έχω. Ναι, και εγώ στο δικό μου. Έχω διπλάσια μπαταρία. Είναι τέρμα γρήγορο το κινητό μου, καμία σχέση με τη Cyanogen που είχα. Και δεν έχει και bugs, έτσι. Εντάξει. Μερικές φορές. Αυτές που έχουν γίνει port σε άλλα κινητά μπορεί να έχουν μερικά μπαγκάκια. Εδώ δεν έχει τίποτα. Ναι, στο κινητό, ναι. Αν θέλετε να βάλετε σε άλλο κινητό εκτός Xiaomi, μπορεί να έχετε κάποιο, αλλά ναι, λύνεται νομίζω. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Ναι, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Χαμογελό. Κρέστα. Είναι διαφορετικά. Γράφει τόση ώρα. Ναι. Γιατί. Θα κοπούν αυτά, εντάξει. Έχουμε τη Μαρία. Λοιπόν. Ποια Μαρία, ρε. Ποια Μαρία, πώς να σου πω. Μέρη. Καλησπέρα, είμαι ο Κώστας. Σήμερα θα δούμε το
Πάμε στο δεύτερο νέο της εβδομάδας, το οποίο είναι... Ωραία, πάμε στο δεύτερο μέρος, στο δεύτερο νέο αυτή της εβδομάδας. 1, 2, 3 και πάμε στο...